Έλα, πολλά. Σιγά, σιγά. Έτσι, δηλαδή. Δώσε λίγο τιμόνι που δεξιά, παρατηρήσεις. Bueno, μην παίζουμε στη σιμαφιά. Όχι να μπει στη σιμαφιά. Θα περάσει που ποτά, να μην παίζει στη λούκη. Έχει μεγάλη τρύπαντα. Κόψε ο λίγο ποδά ρε, έναν μπροστά. Λίγο ποδά. Το λίγο. Έλα. Έλα. Κόψε το άλλο λίγο ποδά. Έλα. Ίσως το. Κόψε από εκεί. Έλα, λίγο πολλά, μην είπες το εκεί. Έλα. Κόψε λίγο πολλά. Κόψε ποτά τώρα. Έλα ποτά. Ποτά. Λιβάνο. Ωραία, ούλο να ρίξει. Τέγια από εκεί. Πρόσεχε δάμε. Έλα. Ίσως. Άις μου να τα κόψει πιο κάτω. Μακρύς. Κόψε τέγια από εκεί. Όχι τέτοια. Όπα. Ποτά. Έλα. Έλα. Όχι τέτοια. Ποτά. Δεν θα δω κίτρυπα. Έλα. Ίσα από εκεί. Όπως είσαι ίσα ρε. Έλα. Ούλο μόζι τώρα. Ούλο μόζι. Λίγο στόπερ. Σιγά. Δεν το βάλε να παλουκώνει. Έχει κάτι